Όλοι λένε πως τα Κουφονίσια είναι ο απόλυτος καλοκαιρινός προορισμός. Πως πρέπει έστω και μία φορά στη ζωή σου να τον επισκεφτείς. Μπήκαμε και εμείς σε αυτό το τρυπάκι και για τις επόμενες 4 μέρες θα διαπιστώσουμε και εμείς οι ίδιοι αν πραγματικά αξίζει ή είναι ένας ακριβώς προορισμός για μία οικογένεια. Πάμε λοιπόν να δούμε. Αφήσαμε την Αθήνα και με καράβι από τον Πειραιά χαιρετήσαμε όλα τα προβλήματα που έχει η καθημερινότητα να μας προσφέρει και αφού περάσαμε Πάρο και Νάξο βρεθήκαμε σε αυτόν εδώ το παράδεισο. Αφήσαμε αμέσως τα πράγματα στο δωμάτιο και φύγαμε για την πρώτη βουτιά στην πιο κοντινή μας παραλία. Αν και δεν έδειξα πολλά, η πρώτη μας στάση ήταν στην παραλία Φοίνικα ή αλλιώς Χαροκόπου. Προφανώς μια παραλία απίστευτη, με πεντακάθαρα νερά, τυρκουάζ χρώμα και οργανωμένη διότι διαθέτει ακριβώς πάνω, λίγα μέτρα, μια ταβέρνα, την ταβέρνα Φοίνικα. Κάτσαμε, φάγαμε πολύ καλό και ποιοτικό φαγητό, 6 άτομα, είμαστε 2 τριμελείς οικογένειες, δώσαμε λίγο κάτω από 125 ευρώ. Προς το παρόν φαίνεται ότι τα Κουφονίσια έχουν να προσφέρουν ποιότητα σε μια πολύ καλή τιμή. Για να μετριάσεις το κόστος της διαμονής σου εδώ πέρα, μπορείς να επιλέξεις όσα φαγητά, όσα σνακ θέλεις να κάνεις τις ημέρες που βρίσκεσαι εδώ πέρα, να τα πάρεις από κάποιο σούπερ μάρκετ που υπάρχει εδώ. Αυτό θα κάνουμε και εμείς και θα έρθουμε εδώ στο σούπερ μάρκετ, στο μίνι μάρκετ που υπάρχει στο λιμάνι για να πάρουμε 5 πράγματα για να κάνουμε το πρωινό μας και για να έχουμε και 2-3 πραγματάκια να πάρουμε στην παραλία να έχουμε μέχρι να πάμε, ας πούμε, στην ταβέρνα. Οι αγορές συνεχίζονται και πάνε με το σκεπτικό ότι μάλλον θα μείνουμε εδώ πέρα κανένα μήνα. Παίρνουμε, θα μας μείνουν, θα τα πάρουμε πίσω στην Αθήνα, αλλά οκ. Με 49 ευρώ, 2 και άλλη μία τσαντούλα εδώ πέρα, με αρκετά πράγματα. Συνεχίζουμε. Καθότι το νησί εδώ των Κουφονησίων είναι πολύ μικρό και οι αποστάσεις είναι μηδαμινές, θα έλεγα. Μπορείτε εκτός από το να χρησιμοποιήσετε τα πόδια σας και να πάτε από παραλία σε παραλία ή σε όποιο μέρος επιθυμείτε, μπορείτε να νοικιάσετε και ποδήλατα για να κάνετε τις βόλτες σας εδώ πέρα. Ή αλλιώς με 7,5 ευρώ το άτομο μπορείτε να πάρετε το καραβάκι και να κάνετε γύρες σε διάφορες παραλίες που πηγαίνουν. Τα παιδιά σε αυτήν την περίπτωση δεν πληρώνουν, είναι δωρεάν. Οπότε ναι, ένα εισιτήριο για όλη μέρα και μπορείτε να πάτε να γλιτώσετε το περπάτημα και να πάτε στις παραλίες που θέλετε. Αφού προμηθευτήκαμε τα καφεδάκια μας, αλλά και νοστιμότατες, γλυκές και αλμυρές λιχουδιές από το φούρνο Γιωργούλα, πήραμε το καΐκι από την παραλία Φοίνικα και μία ωραία βόλτα είχε μόλις ξεκινήσει. Κάτι τέτοιες βόλτες είναι που με χαλαρώνουν και με κάνουν να αισθάνομαι το καλοκαίρι όπως πραγματικά πρέπει να είναι. Άμα δεν το αντέχεις κιόλας, τέτοιος καιρός δεν είναι και εύκολος για μερικούς ανθρώπους, οπότε ναι, αν δυσκολεύεστε λίγο, βαθιές ανάσες, αναπνοή από τη μητούλα, γίναμε. Δυστυχώς δεν πρόλαβα να πιάσω με την κάμερα μια μικρή φώκια που ήταν λίγα μέτρα μακριά μας. Φτάσαμε λοιπόν στον προορισμό μας και μπροστά μας αντικρίσαμε ένα ιδιαίτερο τοπίο. Από τη μία πλευρά τα κύματα να αγριεύουν τη θάλασσα και από την άλλη η απόλυτη ηρεμία. Μια τεράστια ακτογραμμή και κάτι χρώματα που μόνο όταν τα αντικρίσεις από κοντά καταλαβαίνεις γιατί τόσοι ερωτεύονται τα Κουφονίσια. Ήταν λες και η φύση χώρισε το νησί στα δύο. Στη μία πλευρά πάλευαν τα κύματα και στην άλλη σε καλούσε να χαθείς στην απόλυτη γαλήνη. Συνέχεια έχει μια απογευματινή βόλτα στη χώρα.
Το ότι δεν είχε αρκετό κόσμο ήταν πολύ σημαντικό, διότι είχαμε την ευκαιρία να κάνουμε μια πολύ όμορφη και ήρεμη βόλτα και να βρούμε εύκολα να κάτσουμε σε όποιο μαγαζί θέλαμε. Και μετά τη μεσημεριανή μας siesta επιλέξαμε να ανέβουμε στη χώρα. Έχουμε φτάσει μέχρι την εκκλησία εδώ και θα έρθουμε εδώ μέσα τώρα να πιούμε ένα καφέ και βλέπουμε πώς θα συνεχίσει το απόγευμά μας. Πάντως είναι πάρα πολύ όμορφα και να την περπατήσετε. Άμα έχει και ωραίο καιρό όπως τώρα, έχει δροσούλα και έχει ζέστη, βοηθάει πάρα πολύ. Και ήδη εδώ πέρα η ομάδα πρόλαβε και ήρθε και πήρε τα γλυκάκια της του cheesecake και το ζηλεύω, δεν το βλέπω καλά. Εδώ τώρα το δικό σου να το δείξω, το έχεις κάνει χάλια. Καλό είναι. Ναι. Πάρα πολύ ωραία. Και το παγωτό είναι πολύ ωραίο. Εσύ Λενιό, δεν πήρες τίποτα? Εγώ πίνω μαστίχα. Και αν σε βγάλει ο δρόμος μέχρι τον Ιερό Ναό του Αγίου Γεωργίου, έχεις στο μυαλό σου ότι εδώ πέρα έχει μια παιδική χαρά που μπορούν να περάσουν χρόνο τα παιδιά. Είναι όμορφη και είναι μεγαλούτσικη. Και φυσικά, λίγο μετά την εκκλησία του Αγίου Γεωργίου, έχει και εδώ στη στροφή, νομίζω τα γνωστά σουβλατζίδικα της περιοχής. Έρχεσαι στο παραθυράκι εδώ και παραγγέλνεις. Μπορείς να το πάρεις πακέτο, αλλά μπορείς και να κάτσεις και εδώ πέρα που έχει μερικά τραπεζάκια απ' έξω και να απολαύσεις εδώ και την περατζάδα. Λοιπόν, είναι πάρα πολύ ωραίο και σε ποσότητα έτσι είναι μεγάλο και το τζατζικάκι του ωραίο και το κρεατάκι. Αράξαμε εδώ πέρα τώρα και εμείς έξω να φάμε στη στροφή, να το ευχαριστηθούμε και μετά να πάρουμε τον δρόμο της επιστροφής για το δωμάτιο. Και αν συνεχίσετε και περπατήσετε μετά σε όλο το δρόμο που βρίσκεται, μετά το σουβλατζίδικο τέλος πάντων, υπάρχουν ακόμα περισσότερα μαγαζάκια, καφετέριες, εστιατόρια, πολύ όμορφα και είχε και αρκετό κόσμο. Οπότε ναι, αξίζει και είναι και όμορφα για να περπατήσετε. Και το τελευταίο μπαράκι που έχει εδώ πέρα, ένα πάρα πολύ όμορφο σχολείο γράφει. Εύκολα καθόμασταν εδώ πέρα. Καθώς η χθεσινή μέρα ήταν δύσκολη για όλους, σήμερα επιλέξαμε να έρθουμε στην πρώτη παραλία που συναντάει ο επισκέπτης. Είναι η παραλία Άμμος που βρίσκεται δίπλα από το λιμάνι, η οποία διαθέτει αρκετά μαγαζιά γύρω-γύρω. Είναι αμμώδης και αυτή, φυσικά γαλάζια νερά, ψηλή άμμο και είναι ρηχή και μέσα έχουν βάλει ένα προστατευτικό το οποίο από εκεί και πέρα επιτρέπεται να πάνε τα καραβάκια. Οπότε έχεις και την ησυχία σου να μην είναι οι βάρκες μέσα στη μέση την ώρα που κολυμπάς. Η αλήθεια είναι όμως δεν έχει κάποια σκιά και δεν είναι εύκολο, ας πούμε, άμα δεν έχεις μια ομπρέλα μαζί σου. Το μόνο που μπορείς να χρησιμοποιήσεις ως σκιά πέρα από την ομπρέλα σου είναι τα αρμυρίκια που υπάρχουν δεξιά της παραλίας, αλλά φυσικά πρέπει να προλάβεις κιόλας να βρεις κάποιο σποτάκι. Έσκασαν και τα φαγητά και είναι ένα και ένα. Εγώ πήρα μια μικρή μοσχαρίσια και φαίνεται τέλεια. Πήραμε τις κοτομπριζόλες μας εδώ, τα κοτοπουλάκια μας, τα φιλέτα. Εδώ, κυρία Λένα. Τι είναι αυτό? Μουσακάς. Μουσακάρα, Μπράβο. Και εδώ μπριζόλα τυρανόσκαλο. Φεύγουμε λοιπόν. Τα φάγαμε όλα. Πήραμε αρκετά. Βέβαια δεν έμεινε σχεδόν τίποτα. Πολύ καλή ποιότητά τους σε φαγητό. Και η τιμή τους ήταν και για τους 6 ανθρώπους στα 109 ευρώ. Νομίζω είναι μια καλή σχέση τιμής ποιότητας. Και κάπου εδώ έφτασε η ώρα για την τελευταία απογευματινή μας βόλτα πριν αφήσουμε τα κουφονίσια, απολαμβάνοντας ένα ακόμα ηλιοβασίλεμα. Η αλήθεια είναι πως 4 μέρες δεν είναι αρκετές για να ευχαριστηθείς αυτό το μικρό παράδεισο. Δεν προλάβουμε να δούμε και πάρα πολλά. Ήρθαμε μόνο στο Άνω Κουφονήσι, κάναμε όσες βόλτες μας επέτρεπε ο χρόνος, είδαμε λίγες παραλίες, αλλά στο τέλος μπορώ να πω ότι και από οικονομικής πλευράς ήταν ακτοπλοϊκά λίγο τσιμπημένα και το φαγητό έχει περίπου στα ίδια πλαίσια με την καθημερινότητά μας στην Αθήνα. Και για να απαντήσουμε στο αρχικό ερώτημα, ναι, αξίζει να έρθεις έστω και μία φορά στα Κουφονήσια. Αλλά να έχεις στο νου σου πως μόλις σε 4 μέρες τα συνολικά μας έξοδα ήταν στα 696 ευρώ, δηλαδή κοντά στο βασικό μισθό. Αν πραγματικά σκέφτεσαι να επισκεφτείς τα Κουφονήσια, θα σου προτείναμε να κοιτάξεις να πας στη χαμηλή περίοδο, όπου και πιο φθηνά δωμάτια μπορείς να βρεις, αλλά και θα ευχαριστηθείς περισσότερο το νησί και όσα έχει να σου προσφέρει, χωρίς να είναι ο ένας πάνω στον άλλον και να ψάχνεις από μέρος να βάλεις την πετσέτα σου, μέχρι ελεύθερο τραπέζι για να κάτσεις να φας. Ευχαριστούμε πολύ που είδατε και αυτό το βίντεο. Μέχρι το επόμενο,
Γεια χαρά.